Ο Αλέκος ήταν 23 ετών. Δούλευε σε ένα κατάστημα σιδηρικών. Η ιστορία του ξεκινά με τη μέρα που όλα όσα νόμιζε ότι είχε διαλύθηκαν. Και τώρα, σε αυτό το κατάστημα που δούλευε, στίβαζε τα ξύλα και κατέγραφε διάφορες ανάγκες των ανθρώπων που επισκέπτονταν. Μπορεί να μην ήταν μια σημαντική δουλειά, όμως κατάφερε να βγάζει λεφτά, να πληρώνει τους λογαριασμούς και να συντηρεί και τη Λίλη, την αγαπημένη του, η οποία ήταν ο κόσμος του. Ήταν μια κοπέλα με σκούρα μαλλιά που έπεφταν σε κύματα και ένα γέλιο που είχε έκανε τον αέρα να φαίνεται πιο ελαφρύς. Ήταν μαζί 2 χρόνια και είχε βάλει στόχο να μαζέψει τα λεφτά ο Αλέκος για να της πάρει ένα δαχτυλίδι. Όχι κάτι φανταχτερό, αλλά κάτι που θα έβαζε στο δάχτυλό της και θα της ζητούσε να τον παντρευτεί. Άλλωστε τη θεωρούσε δικιά του και εκείνος ένιωθε δικός της. Εκείνο το καλοκαίρι όμως του δόθηκε μια ευκαιρία. Ήταν μια πρόταση για δουλειά, να βγάλει κάποια έξτρα χρήματα. Καθώς ένας φίλος του βρήκε μια δουλειά, δεν θα κρατούσε πολύ, περίπου 1 μήνα. Θα μετέφερε σανό. Ήταν σκληρή δουλειά. Ο ιδρώτας του τώρα θα μούσκευε τα ρούχα του. Η σκόνη θα έβραζε το λαιμό του. Όμως τίποτα δεν το σταμάταγε, γιατί στο μυαλό του φανταζόταν το πρόσωπο της Λιλής. Κάθε φορά που πέταγε ένα δεμάτι, της τηλεφωνούσε τη νύχτα από ένα καρτοτηλέφωνο που υπήρχε έξω από την αποθήκη, με τη φωνή της απαλή και γλυκιά. «Μου λείπεις», του έλεγε. Εκείνος χαμογελούσε, μετρώντας τις μέρες μέχρι να γυρίσει. Όταν ήρθε η ώρα να επιστρέψει και το αμάξι του να κορταλίζει την κεντρική οδό, ένιωσε πιο ανάλαβρος από ό,τι είχε νιώσει εδώ και εβδομάδες. Είχε βγάλει αρκετά χρήματα. Είχε ξεκινήσει άλλωστε για έναν αποταμιευτικό λογαριασμό. Ήθελε να πάει τώρα κάπου τη Λίλη, κάπου ωραία, ένα ωραίο ταξίδι. Σταμάτησε πρώτα στο σπίτι της. Σε ένα μικρό σπίτι, με ξεφλουδισμένο χρώμα, αλλά και με λουλούδια που είχαν φυτέψει και άνθιζαν τώρα μπροστά, εκεί στον κήπο. Στη συνέχεια μπήκε στην αυλή, χτύπησε την πόρτα και άνοιξε η μαμά της. Το χρώμα της άλλαξε μόλις τον είδε. «Αλέκο, δεν είναι εδώ η Λιλή. Καλύτερα να μιλήσει στην οικογένειά σου», είπε, καθώς δεν τον κοίταξε στα μάτια. Στο στομάχι τώρα ένας κόπος. Τι σημαίνει να μιλήσω με την οικογένειά μου, σκέφτηκε. Στη συνέχεια την αποχαιρέτησε. Έφυγε. Οδήγησε προς το σπίτι. Η σκόνη σηκωνόταν πίσω από το αμάξι του, καθώς αυτό που θα γινόταν μπροστά θα ήταν ένα χάος. Όταν έφτασε στο σπίτι του, η μητέρα του, η Μαργαρίτα, ήταν στην κουζίνα. Είχε αλεύρι στην ποδιά της. Έδινε εντολές, συμβουλές στον αδελφό του, το Δημητράκη. Λες και ήταν στρατηγός. Ο Δημήτρης ήταν ένα παιδί 1,80. Την άκουγε, την πείραζε, ακούμπούσε στον πάγκο και χαμογελούσε. Και τότε ήταν που αντίκρισε το δαχτυλίδι στο χέρι του. Ένα φθηνό, χρυσό δαχτυλίδι που δεν τέριαζε με αυτό που ονειρευόταν να αγοράσει για εκείνον και τη Λιλή. «Μα πού είναι η Λιλή?» ρώτησε, με τη φωνή του πιο τραχιά από ό,τι ήθελε. Η μητέρα του γύρισε, σκούπισε τα χέρια της και τον κοίταζε. «Τι εννοείς, Αλέκο μου? Τι είναι με το Δημητράκη τώρα? Αραβωνιάστηκαν. Πάει, έγινε αυτό». Και τότε ήταν που ένιωσε τη γη να χάνεται κάτω από τα πόδια του. Κοίταξε τον αδερφό του.
όπου το χαμόγελό του μεγάλωσε, λες και κέρδισε κάποιο τρόπαιο, κάποιο βραβείο μεγάλο. «Μα τι στο καλό είναι αυτά που λες, μάνα?» «Ηρέμησε», του είπε η μητέρα του. «Η Λιλή, αγόρι μου, χρειαζόταν έναν άντρα και όχι ένα αγόρι που κυνηγά τα όνειρα. Ο Δημητράκης είναι δυνατός, είναι σταθερός, έχει μέλλον. Εσύ τι είσαι? Δεξιά αριστερά πας». Και αυτά τα λόγια ήταν λες και του έδωσε ένα χαστούκι δυνατό. Ο Αλέκος είχε περάσει τη ζωή του προσπαθώντας να την κάνει τη μάνα του περήφανη. Έκανε άλλωστε πολλές δουλειές. Είχε φτιάξει τη βεράντα που κρεμόταν. Δούλευε υπερορίες για να μην ανησυχεί εκείνη για τους λογαριασμούς. Και από την άλλη, ο περίφημος Δημητράκης της, τι έκανε ο αδερφός του? Έφευγε στηριζόμενος στο χαμόγελο και τη γοητεία του, χωρίς να κουνά το δαχτυλάκι του. Και τώρα είχε τη Λιλή του. Ο Αλέκος σοκαρίστηκε. Δεν άντεξε να ακούσει τίποτα άλλο. Έφυγε βιαστικά. Τα λάστιχά του τώρα έτρισαν, καθώς έψαχνε τη Λιλή να την αντικρίσει. Ξαναγύρισε στο σπίτι της. Ήταν εκεί αυτή τη φορά, καθισμένη στην κούνια της βεράντας, με τα μάτια κόκκινα. «Αλέκο», του είπε. Εν όμως δεν την άφησε να μιλήσει. «Πες μου, Λιλή, είναι αλήθεια?» «Αλέκο, η μαμά σου είπε ότι δεν θα ήσουν ποτέ αρκετός για μένα. Ότι ο Δημήτρης θα μπορούσε να με φροντίσει και εγώ δεν ήξερα τι να κάνω». «Μα τι είναι αυτά που λες? Δεν ήξερες τι να κάνεις? Μπορείς να περιμένεις 3 εβδομάδες. Στο τηλέφωνο άλλα μου έλεγες», είπε. Και τότε δάκρυα χύθηκαν στα μάγουλά της και ένα μέρος του εαυτού του, το Αλέκο, ήθελε να την πάρει αγκαλιά, να της πει ότι όλα θα πάνε καλά. Δεν μπορούσε να τη βλέπει να δακρύζει. Όμως ένα άλλο μέρος του εαυτού του, εκείνο το μέρος που είχε δει το μηδίαμα του Δημήτρη, που είχε ακούσει τη φωνή της μάνας του, ήξερε ότι είχε τελειώσει. «Λυπάμαι», ψιθύρισε. Ο Αλέκος δεν απάντησε. Απομακρύνθηκε. Οι λυγμοί της έσβηναν πίσω του. Εκείνο το βράδυ καθόταν στο δωμάτιό του, κοιτάζοντας τους τοίχους στους οποίους είχε μεγαλώσει. Εκεί που υπήρχαν άλλωστε και φωτογραφίες που ήταν παιδιά, εκείνος και ο Δημήτρης. Σε μια φωτογραφία ψάρευαν. Σε άλλη φωτογραφία ήταν με τη μάνα τους, η οποία χαμογελούσε, κάνοντας πικνίκ. Και όλα αυτά έμοιαζαν τώρα με ένα ψέμα, γιατί κατάλαβε ότι δεν ήταν ποτέ η οικογένειά του. Άλλωστε τον έβλεπαν σαν ρεζέρβα. Ήταν αυτός που πέταξαν όταν ήρθε κάτι πιο λαμπερό. Αυτό άλλωστε θεωρούσαν τον Δημήτρη. Και τώρα που η νύχτα κυλούσε και στη συνέχεια έφτασε το πρωί, εκείνος είχε πάρει την απόφασή του. Ετοίμασε μια τσάντα. Έβαλε λίγα ρούχα, μια δοντόβουρτσα, κάποια χρήματα και ξεκίνησε να βγαίνει από το δωμάτιό του, όπου η μητέρα του στο σαλόνι ήταν εκεί όταν κατέβηκε. Έπλεκε σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. «Πού πας?» του είπε. «Οπουδήποτε αλλού εκτός από εδώ, μάνα», απάντησε εκείνος. Η μητέρα του τον άκουσε, όμως δεν το σταμάτησε. Ο Δημήτρης δεν ήταν τριγύρω. Πιθανόν κάπου θα είχε πάει με τη Λιλή. Στη συνέχεια μπήκε στο αμάξι του και οδήγησε προς την πόλη. Δεν ήξερε που πήγαινε, όμως ήξερε ένα πράγμα. Δεν θα τους άφηνε ποτέ ξανά να τον λυγίσουν. Και κάπως έτσι ξεκίνησε τη μέρα που έχασε τα πάντα. Αλλά και η μέρα που αποφάσισε να χτίσει κάτι που δεν θα μπορούσαν να αγγίξουν. Θα το πετύχαινε? Το να φύγεις από μια τέτοια πόλη που έχεις μεγαλώσει,
είναι σαν να αλλάζει δέρμα. Ένιωθε ότι δεν ταιριάζει πια εκεί. Το αμάξι κροτάλιζε στο αυτοκινητόδρομο, με το ραδιόφωνο να παίζει ερωτικά τραγούδια. Δεν σταμάτησε πουθενά μέχρι που η βελόνα της βενζίνης έπεφτε επικίνδυνα. Κι έτσι βρέθηκε σε μια άλλη πόλη, αρκετά μεγάλη για να τον καταπιεί. Μια τσιμεντούπολη, όπου εκεί ο θόρυβος σε σύγκριση με τα ήσυχα χωράφια που είχε αφήσει πίσω του ήταν η μέρα με τη νύχτα. Με τα λεφτά που είχε και την τσάντα που είχε τα ρούχα και μια φωτιά στο στήθος του, η οποία δεν έλεγε να σταματήσει, τον έκανε από τη μία να μην είναι σίγουρος τι ακριβώς κυνηγούσε τώρα. Αλλά για το μόνο που ήταν σίγουρος ήταν ότι δεν θα μπορούσε πλέον να γυρίσει πίσω. Τις πρώτες μέρες κοιμόταν στο αμάξι, σε διάφορα πάρκινγκ της πόλης. Όμως ξύπναγε με τον αυχένα του να πονά. Έπλαινε το πρόσωπό του σε μια τουαλέτα ενός βενζινάδικου τη μία μέρα, ενός καφέ την άλλη, ρίχνοντας πάντα κρύο νερό μέχρι να τον κάνει να νιώσει ξανά άνθρωπος. Χρειαζόταν τώρα μια δουλειά, γρήγορα, άμεσα. Έτσι άρχισε να τριγυρνά και όπου έγραφε «Ζητείτε εργάτης», εκείνος έμπαινε να ρωτήσει. Οι περισσότεροι του έριχναν μια ματιά και του έλεγαν «Ευχαριστούμε για το ενδιαφέρον, θα σε καλέσουμε». Όμως μάταια ποτέ δεν το έκαναν. Στη συνέχεια πήγε σε μια αποθήκη που ζητούσαν εργάτες. Αυτό που θα έκανε θα ήταν να φορτώνει κυβότια σε φορτηγά. Πλήρωνε καλά η δουλειά. Ήταν όμως και βάρβαρη δουλειά. Τον πήραν στη δουλειά καθώς τον είδαν νέο. Και τώρα, μετά την πρώτη ημέρα, τα χέρια του έκαιγαν. Ο υδρότας έσταζε, έμπαινε στα μάτια του και τσούζανε. Κουβαλούσε κυβότια με ανταλλακτικά αυτοκινήτων ή και ό,τι άλλο μπορεί να μετέφεραν. Ο προϊστάμενός του, ο Λύσανδρος, του έλεγε «Κουνήσου, δεν σε βλέπω, δεν μ' άρεσε να κάθεσαι». Ο Αλέκος έσφυγε τα δόντια του, φανταζόμενος στο μηδίαμα του Δημήτρη κάθε φορά που ήθελε να παραιτηθεί εκείνος από αυτή τη δουλειά. Ένιωθε πως δεν ήταν δυνατός σαν τον Δημήτρη. Όχι ακόμα. Όμως ένιωθε και καταραμένος αν άφηνε αυτό να τον σταματήσει. Οι νύχτες τώρα ήταν χειρότερες. Είχε βρει ένα φθηνό δωμάτιο, το οποίο τον νίκιαζε με την εβδομάδα. Η τύχη του ως συνήθως χάλια. Μπορούσε να ακούσει ακόμα και το διπλανό να βύχει. Ξάπλωνε όμως γιατί υπήρχε ένα κρεβάτι, μια στέγη να βάλει το κεφάλι του. Κοιτώντας την υγρασία στο ταβάνι, αλλά και σκεπτόμενος τη Λιλή. Το πρόσωπό της ερχόταν στο μυαλό του, τα μάτια της, το γέλιο της. Αναρωτιόταν τώρα αν θα ήταν ευτυχισμένη με τον Δημήτρη. Όμως μέσα σε όλα αυτά άκουγε και τη φωνή της μάνας του στο κεφάλι του. «Εσύ δεν είσαι τίποτα». Και στη συνέχεια στριφοκυρνούσε στο κρεβάτι μέχρι να σταματήσει η σκέψη. Άλλωστε δεν είχε χρόνο για να λυπηθεί τον εαυτό του. Μια μέρα είδε μια αφίσα κολλημένη έξω από την αποθήκη, η οποία λέγε νυχτερινά μαθήματα. «Φτιάξε το μέλλον σου». Ήταν σε ένα σχολείο λίγο τετράγωνα πιο πέρα. Εκείνος δεν ήταν ποτέ σπουδαίος στο σχολείο. Μεταβίας έβγαλε το λύκειο. Όμως το μέλλον του κόλλησε σαν λέξη. Ξεκίνησε να κάνει βασικά μαθήματα υπολογιστών. Και το πρώτο βράδυ ήταν σε μια αίθουσα γεμάτη κουρασμένους ανθρώπους σαν αυτόν. Όλοι σκυμμένοι πάνω από παλιούς υπολογιστές. Ο δάσκαλος ένας αδύνατος άνθρωπος με γυαλιά που κατέβαιναν από τη μύτη του. Δεν χρειάζεται να είσαι έξυπνος, απλά να πρέπει να ξέρεις πότε να εμφανίζεσαι. Αυτό τους έλεγε. Ο Αλέκος θεώρησε ότι αυτό μπορούσε να το κάνει.
Σε αυτή την τάξη ήταν που γνώρισε και την Καλλιόπη. Η Καλλιόπη καθόταν στην πίσω σειρά. Τα δάχτυλά της κινιόνταν πάνω στο πληκτρολόγιο σαν να είχε γεννηθεί με αυτό. Είχε κοντά καστανά μαλλιά, φακίδες στη μύτη, αλλά και έναν τρόπο να χαμογελά που δεν φαινόταν αναγκαστικός. Χρειάστηκε να γίνει μια εργασία και τους έβαλαν ζευγάρι. Έπρεπε να φτιάξουν ένα λογιστικό φύλλο στο Excel. Εκείνος το έκανε με δυσκολία, βρίζοντας, πορμουρητά. «Χαλάρωσε», του είπε. «Δεν θα κάνουμε εγχείρηση εγκεφάλου». Καθώς τώρα τα δάχτυλά της πετούσαν πάνω στα πλήκτρα. Και αυτός απλά παρακολουθούσε, νιώθοντας σαν παιδί που μπήκε σε λάθος σειρά. Μετά το μάθημα πήραν ένα καφέ από απέναντι που υπήρχε μια καφετέρια. Ξεκίνησαν μια κουβέντα. Του είπε πως είχε μεγαλώσει σε αυτή τη Ζημεντούπολη που ήταν τώρα ο Αλέκος. Δούλευε τα πρωινά ως ταμείας, όμως αυτό που ζητούσε ήταν πολλά περισσότερα. «Δεν θέλω να μείνω για πάντα πίσω από μια ταμειακή μηχανή». «Εσύ, μίλαμε για σένα», του είπε. Εκείνος δεν ήξερε τι να απαντήσει. «Προσπαθώ να βρω μια λύση», μουρμούρισε. Εκείνη έγνεψε σαν να το κατάλαβε. Αρχίσανε τώρα να μιλάνε, μετά το μάθημα τα περισσότερα βράδια. Στην αρχή για το μάθημα, όμως μετά για χαζά πράγματα. Ή για ταινίες. Ή για το που έχει το καλύτερο φθηνό φαγητό στην πόλη. Είχε αυτόν τον τρόπο να τον κάνει να ξεχνά τον πόνο που κουβαλούσε ο Αλέκος μαζί του. Η δουλειά του τώρα άρχισε να γίνεται πιο σταθερή. Ο Λίσανδρος έδειχνε να μην φωνάζει τόσο πολύ όσο στην αρχή. Μάλιστα μια μέρα τον χτύπησε στον ώμο και του είπε «Δεν είσαι και τόσο κακός, μικρέ». Και κάπως έτσι ο καιρός κύλησε. Εκείνος άρχισε να εξοικονομεί αρκετά χρήματα. Ήταν χρήματα τα οποία τον βοήθησαν να φύγει από το χώρο που ήταν, το μικρό χώρο, και να πάει σε ένα διαμέρισμα. Η Καλλιόπη πήγε ένα βράδυ με μια πίτσα στο άδειο σπίτι του. «Πω, χρειάζεσαι μια καρέκλα», του είπε, «ή κάτι τέτοιο», θέλοντας να τον πειράξει, και έκατσε κάτω στο χαλί. Έφαγαν την πίτσα κατευθείαν από το κουτί. Και εκείνος, βλέποντάς την να τρώνε παρέα, κάτι ένιωσε. Δεν ήταν αγάπη όμως, όχι ακόμα. Το έλεγε σαν μια χαραμάδα φωτός στο σκοτάδι. Όπου μετά ήρθε το διάλειμμα. Ένας τύπος στην αποθήκη ανέφερε ότι η νεοσύστατη επιχείρηση του ξαδερφού του χρειαζόταν βοήθεια. Ήταν μια τεχνολογική εταιρεία που έφτιαχνε εφαρμογές. Ασχολιόταν με γκάτζετ. Ο Αλέκος, ακούγοντάς το αυτό, κάτι του κίνησε την περιέργεια. «Ψάχνει εργάτες να δουλέψουν σκληρά», είπε. Και στη συνέχεια, αφού το σκέφτηκε, αποφάσισε να αρπάξει την ευκαιρία. Έβαλε τα καλά του ρούχα και έτσι ζήτησε από τον τύπο στην αποθήκη να του πει που είναι για να πάει να ζητήσει δουλειά. Και όταν έφτασε, τον υποδέχτηκε ο τιμολέων. Τον ρώτησε αλήθεια τι μπορεί να κάνει. «Οτιδήποτε μου μάθεις», του είπε εκείνος. Και αυτό μάλλον ήταν αρκετό. Τον προσέλαβε ως βοηθό. Έκανε θελήματα, μετέφερε εξοπλισμούς, έκανε ό,τι χρειαζόταν. Ήταν καλύτερα από την προηγούμενη δουλειά του. Μπορούσε να βλέπει ανθρώπους να κωδικοποιούν, αλλά και να διαφωνούν για πράγματα που μόλις και με τα βίας εκείνος καταλάβαινε. Απορροφούσε τα πάντα. Έκανε ερωτήσεις όταν το επιτρεπόταν. Και ο καιρός κυλούσε. Αφού πέρασε ένας χρόνος, ο Αλέκος δεν ήταν πια ο ίδιος τύπος που είχε φύγει από τη γενέτειρά του. Τα χέρια του είχαν γίνει πιο σκληρά. Ο τραπεζικός του λογαριασμός είχε αυξηθεί και εκείνος
ήταν πλέον με την Καλλιόπη. Έτσι θεωρούσε ότι την είχε. Μπορεί και να μην την είχε, αλλά ήταν σταθερή, δίπλα του. Ένα βράδυ, πηγαίνοντας στην σπίτι από το μάθημα, εκείνη έκανε την κίνηση και έβαλε το χέρι της στο δικό του. Ο Αλέκος πάγωσε. Μετά όμως το έσφιξε και του είπε «Αλέκο, τα πας καλά, μη σταματάς». Εκείνος δεν σκόπευε. Έχασε τα πάντα μια φορά και δεν πρόκειται να το αφήσω να ξανασυμβεί, σκέφτηκε. Όμως καθώς επέστρεφαν στο σπίτι και με τα φώτα της πόλης να είναι από πάνω του, δεν μπορούσε να αποβάλει την αίσθηση ότι αυτό ήταν μόνο η αρχή, γιατί θεώρησε ότι κάτι μεγαλύτερο ερχόταν. Η πόλη Τσιμπιντούπολη, όπως την είχε ονομάσει, σταμάτησε να μοιάζει με λαβύρινθο. Μετατράπηκε σαν σπίτι. Άλλωστε, ο καιρός κυλούσε και πλέον είχε περάσει χρόνια εκεί. Μέχρι που η ζωή του απέκτησε ρυθμό. Δουλειά, την Καλλιόπη, αλλά και μια σιωπηλή φωτιά μέσα του, η οποία συνέχιζε να τον σπρώχνει προς τα μπροστά. Εκείνη η δουλειά που ήταν ως βοηθός, εκείνη η δουλειά που έκανε τα θελήματα, δεν ήταν απλά θελήματα πια. Γιατί ο τιμολέων άρχισε να τον εμπιστεύεται περισσότερο. Άρχισε να του δίνει εφαρμογές, να τις δοκιμάζει. Άρχισε να τρέχει προγράμματα. Άρχισε να τον αφήνει να κάθεται σε συσκέψεις που ιδέες ερχόντουσαν μία μετά την άλλη. Στην αρχή ο Αλέκος δεν καταλάβαινε ούτε τα μισά. Όμως άκουγε. Κρατούσε σημειώσεις. Προσπάθησε να καταλάβει. Αποδείχθηκε ότι ήταν καλός στο να βλέπει. Άλλωστε ήταν καλός στο να μπορεί να καταλάβει τι να θέλουν οι άνθρωποι. Ο τιμολέων όμως αυτός το πρόσεξε. Το πρόσεξε και μια μέρα. Τον παραμέρισε στην άκρη και του είπε «Αλέκο, το έχεις καταλάβει ότι χαραμίζεσαι με το να κουβαλάς κουτιά. Θέλω κάποιον να διευθύνει τις επιχειρήσεις. Πρέπει να σε αναβαθμίσω. Σου δίνω πραγωγή όμως. Είσαι μέσα?» Ο Αλέκος απόρρισε. Επιχειρήσεις? Δεν το είχε κάνει ποτέ. «Μα ναι», είπε, «θα μπορούσα να μάθω. Είμαι μέσα». Και έτσι ξεκίνησε η άνοδός του, βήμα προς βήμα. Η εταιρεία μεγάλωσε γρήγορα. Η εταιρεία χτίστηκε. Είχε μεγάλη επιτυχία. Εκείνος δούλευε μέχρι αργά. Κοιμόταν λίγο, όμως το λάτρευε. Η Καλλιόπη τον στήριξε σε όλα αυτά. Έβγαιναν ένα χρόνο. Ένα χρόνο και κάτι, όταν τη ζήτησε να μετακομίσουν μαζί. Να μείνουν μαζί. Τίποτα το ιδιαίτερο, όμως εκείνη δεν έφερε αντίρρηση. Δέχτηκε. Και αφού έμειναν μαζί ένα χρόνο και τα πήγαιναν αρκετά καλά, ο Αλέκος της έκανε πρόταση γάμου. Χωρίς τυμπανοκρουσίες. Σε μια απλή έξοδο. Έβγαλε ένα δαχτυλίδι, γονάτισε και της το έδωσε. Εκείνη έκλαψε, έγνεψε και δέχτηκε. Προχώρησαν σε γάμο στο Δημαρχείο. Εκείνη με ένα λευκό φόρεμα που είχε βρει σε έκπτωση, ενώ ο Αλέκος με ένα κουστούμι που τέριαζε πάνω του. Χωρίς κόσμο, χωρίς φασαρίες, μόνο με λίγους φίλους από τη δουλειά και την αδελφή της, η οποία ήταν αυτή που τραβούσε και φωτογραφίες. Το Αλέκου του άρεσε άλλωστε έτσι, ήταν ήσυχα. Και ο καιρός μετά το γάμο κυλούσε, ήταν ευτυχισμένος. Και τότε ήταν που μία μέρα του ανακοίνωσε ότι είναι έγκυος. Και 9 μήνες μετά απέκτησαν μία κόρη, η οποία έμοιαζε πολύ στην Καλλιόπη. 2 χρόνια μετά απέκτησαν και ένα γιο. Εκείνος μπορεί να γύριζε στο σπίτι κουρασμένος, όμως τα παιδιά σκαρφάλωναν πάνω του.
Άλλωστε πλέον ο Αλέκος ήταν τώρα διευθύνων σύμβουλος. Είχε πολλές αρμοδιότητες, η δουλειά του ανέβαινε. Ναι, ο Αλέκος, το παιδί που δούλευε στα Σανό, διοικούσε τώρα εταιρεία εκατομμυρίων. Ο Τιμολέων ήταν πάντα δίπλα του. Ήταν εκεί να τον συμβουλεύει για το πώς να προχωρά. Άλλωστε τον είχε αφήσει να ηγηθεί. Είχε δει πολλά πάνω του. Εκείνος, ο Αλέκος δεν την πάνιζε. Την αλλαγή του ούτε το έπαιζε κάποιος. Φορούσε τα ίδια ρούχα. Άφηνε την Καλλιόπη να χειριστεί τα πάντα. Ήταν καλή σε αυτό. Γοήτευε τους πάντες όταν ήταν δίπλα του. Ο Αλέκος ήθελε να μένει στα παρασκήνια φροντίζοντας για την ομαλή λειτουργία του όλου συστήματος. Κατάφεραν τώρα και αγόρασαν ένα σπίτι. Το παρελθόν όμως δεν είχε φύγει από μέσα του. Κρυβόταν, σερνόταν αργά τη νύχτα. Όταν το σπίτι ήταν ακίνητο και αναπνοή της Καλλιόπης ήταν απαλή δίπλα του. Έβλεπε το πρόσωπο της Λιλής. Άκουγε τη φωνή της μάνας του να τον κόβει. Φανταζόταν τον Δημήτρη να καμπουριάζει σαν να του άνοιγε ο κόσμος. Ο Αλέκος κρατούσε ένα κουτί στην τουλάπα, κάποιες παλιές φωτογραφίες και ένα γράμμα από τη μάνα του που δεν είχε ανοίξει ποτέ. Ήταν μια φωτογραφία που υπήρχε, που ήταν αυτός και η Λιλή σε ένα πανηγύρι, με το κεφάλι της γυρμένο στον ώμο του. Το είχε τύχει να το κοιτάξει αρκετές φορές, όμως και πάλι το βάζε πίσω. Όταν η Καλλιόπη μια φορά τον έπιασε, τον ρώτησε τι ήταν. Αυτός είπε τίποτα. Το ήξερε ότι είπε ψέματα και το άφησε όμως. Εκείνη ήξερε ότι δεν της είπε την αλήθεια. Παρ' όλα αυτά ήταν ευτυχισμένη. Η Καλλιόπη, τα παιδιά. Όμως ο Αλέκος ένιωθε ότι δεν είναι ολόκληρος. Όχι ακόμα. Είχε χτίσει τη ζωή του πετραδάκι. Την είχε φέρει σε ένα καλό σημείο. Όμως υπήρχε ένα κενό. Εκεί που ήταν η γενέτειρά του. Δεν του έλειπαν. Όχι πραγματικά. Αλλά αναρωτιόταν αν τον σκέφτονταν ποτέ. Μήπως η Λίλη το μετάνιωσε. Η μητέρα του μήπως νοιάστηκε ποτέ που έχασε ένα γιο. Εκείνος προσπαθούσε αυτές τις σκέψεις να τις πρόξει, να τις θάψει. Όμως αυτές παρέμεναν μέσα του. Και μια μέρα είναι που ένα τηλεφώνημα στο γραφείο του από έναν άγνωστο αριθμό τον έκανε να παραλύσει. Το σήκωσε και άκουσε. «Αλέκο?» Ήταν ο θείος του, ο Πέτρος, ο αδερφός του μπαμπά του. «Αλέκο, ο μπαμπάς σου έφυγε. Από καρδιακή προσβολή και η κηδεία είναι το Σάββατο». Ο λαιμός του Αλέκου στέγνωσε, δεν είχε λέξεις. Ο μπαμπάς του μπορεί να μην ήταν τέλειος. Άλλωστε ήταν ήσυχος γιατί άφηνε τη μάνα του να κάνει κουμάντο. Αλλά ποτέ δεν τον είχε προσβάλει όπως εκείνη. Μουρμούρισε κάτι για το ότι θα πάει και έκλεισε το τηλέφωνο κοιτάζοντας τον τοίχο που η Καλλιόπη. Η Καλλιόπη τον είδε να γυρνάει σπίτι και να τον ρωτάει κατευθείαν. «Αγάπη μου, τι έχεις?» Εκείνος της εξήγησε. «Ναι, αλλά του είπε δεν χρειάζεται να πας». «Όχι, Λιλή, πρέπει να πάω. Δεν το κάνω ούτε για τη μαμά ούτε για τον Δημήτρη τη Λιλή. Το κάνω για τον μπαμπά». Και εκείνο το βράδυ δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Σηκώθηκε από το κρεβάτι και κοίταξε ξανά το κουτί. Το γράμμα της μάνας σφραγισμένο ακόμα. Ήταν μια σφραγίδα ετών. Δεν άντεξε, το άνοιξε. Τα χέρια του έτρεμαν. «Αλέκο, έλα σπίτι μας, λείπεις. Ο Δημήτρης και η Λιλή παλεύουν, βοήθησέ μας». Αυτό έλεγε το γράμμα. Ούτε μια συγγνώμη ούτε τίποτα.
απλά μια απέτηση όπως πάντα. Εκείνος θύμωσε, το τσαλάκωσε και το πέταξε στα σκουπίδια. Έτσι, την επόμενη μέρα, την Παρασκευή, ετοίμασε μια τσάντα. Η Καλλιόπη τον αγκάλιασε όπως και τα παιδιά. «Να προσέχεις, αγάπη μου», του είπε. «Θα το κάνω», υποσχέθηκε εκείνος. Και έφυγε να πάει στη γενέτειρά του που τον καλούσε. Δεν ήταν σίγουρος τι θα έβρισκε εκεί, όμως ήξερε ένα πράγμα. Πως δεν ήταν πια το απένταρο παιδί. Πως ό,τι και αν τον περίμενε, θα το αντιμετώπιζε όρθιος, περήφανος. Η επιστροφή τώρα στη γενέτειρα ήταν σαν να περνούσε μια γραμμή που είχε χαράξει στο χώμα πριν από χρόνια. Τα χωράφια περνούσαν τώρα θολά από μπροστά του, ενώ κάθε μήλι έσφυγε τον κόμπο στο στομάχι του. Είχε να γυρίσει πίσω από τότε που είχε φύγει, από τα 23. Και τώρα ήταν 35. Έκανε μια ζωή που δεν γνώριζαν οι άλλοι. Στο ράδιο έπαιζαν τραγούδια, ερωτικά όπως τότε. Έφτασε στην πόλη αργά το απόγευμα την Παρασκευή, με τον ουρανό να είναι γκρίζος και βαρύ σαν να βρέξει, έτοιμος. Η γενέτειρά του δεν είχε αλλάξει πολύ. Οι ίδιες στολισμένες βεράντες, το ίδιο βενζινάδικο με τη σπασμένη πινακίδα. Εκείνος σταμάτησε ένα μικρό ξενοδοχείο. Του έδωσε το κρεβάτι, το δωμάτιο με το κρεβάτι που έτριζε. Τα σεντόνια να μυρίζουν ναφθαλίνη. Όμως έπρεπε να κοιμηθεί εκεί. Και στη συνέχεια κοιτούσε το ταβάνι. Μέχρι που η νύχτα πέρασε και το πρωί του Σαββάτου έφτασε. Φόρεσε το κουστούμι του. Ένα σκουρόχρωμο κουστούμι. Πήγε στην εκκλησία. Στην ίδια εκκλησία που πήγαινε όταν ήταν παιδί. Στην ίδια εκκλησία που η λευκιά μπογιά ξεφλούδιζε και το καμπαναριό έγερνε λες και είχε κουραστεί. Αυτοκίνητα παρατεταμένα, μαυροφορεμένοι άνθρωποι τριγύρω με χαμηλές φωνές. Εκείνος πάρκαρε στο πίσω μέρος, πήρε μια ανάσα και βγήκε έξω. Και τα κεφάλια αυτόματα γύρισαν. Γείτονες παλιοί, ξαδέρφια που είχε χρόνια να δει, όμως κανείς δεν είπε πολλά, γιατί για αυτούς ήταν ένας φάντασμα. Μέσα στην εκκλησία, στα στασίδια, γεμάτα ανθρώπους, ο αέρας πυκνός από λουλούδια και μουρμουριτά. Εκείνος έκατσε σε μια θέση, στο πίσω μέρος, δίπλα σε κάποιον που θυμόταν αμυδρά από το Λύκειο. Και τότε είναι που τους είδε, τη μητέρα του, το Δημήτρη και τη Λιλή, να είναι μπροστά. Τα μαλλιά της μάνας του πιο γκρίζα. Ο Δημήτρης καθόταν με τους φαρδείς ώμους του και η Λιλή πιο αδύνατη από ό,τι θυμόταν. Τα μάτια της θαμπά, τα χέρια σταυρωμένα. Ο χρόνος από ό,τι φαίνεται δεν ήταν καλός μαζί της. Όμως δεν λυπήθηκε. Μια γυναίκα τον πλησίασε και του είπε: «Σε έφεραν πίσω, Η μάνα σου θα κάνει όλα». Εκείνος όμως κράτησε το στόμα του κλειστό. Ένιωθε από μακριά τα μάτια της μάνας του να ψάχνουν την εκκλησία. Για τον Αλέκο όμως δεν τον είχε εντοπίσει. Ο Δημήτρης ψιθύρισε κάτι στη Λιλή, εκείνη έγνεψε. Άλλωστε νόμιζαν ότι ο Αλέκος δεν ήταν τίποτα. Το μόνο που θα ήταν ένας άφραγκος τύπος που θα γύρισε πίσω για ψίχουλα. Η τελετή άρχισε. Ο πάτερ μίλησε για τη ζωή του πατέρα του, για το πώς δούλευε στη φάρμα και για το πώς αγαπούσε την οικογένειά του. Ο πατέρας του άλλωστε ήταν ένας ήσυχος άνθρωπος. Ζούσε πάντα στη σκιά της μάνας του. Όμως του είχε μάθει να ψαρεύει, του είχε φτιάξει το ποδήλατο, όμως ποτέ δεν τον υπερασπίστηκε. Ό,τι έλεγε η μάνα του έλεγε ναι. Τότε ήταν που ο θείος ο Πέτρος σηκώθηκε. «Αλέκο, ο μπαμπάς σου ήθελε να το διαβάσει αυτό», και του έδωσε ένα χαρτί.
Κεφάλια γύρισαν γιατί ακούστηκαν. Το πρόσωπο της μάνας του συσπάστηκε. Ο Δημήτρης συνοφριώθηκε. Τα μάτια της Λιλής άνοιξαν. Εκείνος σηκώθηκε. Προχώρησε προς τα εμπρός. Ο διάδρομος μακρύς. Ο θείος του έδωσε το χαρτί, το χτύπησε στον ώμο και ο Αλέκος αντιμετώπισε το πλήθος. Ήταν αυτό που του είχε δώσει να διαβάσει ο πατέρας του, στην κηδεία του. Στο αγόρι μου, τον Αλέκο. Δεν ήμουν ο πατέρας που σου άξιζε. Άφησα να συμβούν πράγματα που δεν έπρεπε, αλλά σε παρακολουθούσα από μακριά. Άκουγα για τη ζωή σου, τη δουλειά σου. Έκανες κάτι από το τίποτα και εγώ είμαι περήφανος. Λυπάμαι που δεν στο είπα νωρίτερα. Είσαι πιο δυνατός από ό,τι ήμουν εγώ ποτέ. Μην αφήσεις κανένα να σου πει το αντίθετο. Και ο λαιμός του Αλέκου σφίχτηκε. Στην εκκλησία επικράτησε απόλυτη ησυχία. Ο Αλέκος κοίταξε ψηλά. Στη συνέχεια τα χείλη της μάνας του συνοφριώθηκαν. Ο Δημήτρης κουνούθηκε και η Λιλή κοιτούσε τα χέρια της. Θα μπορούσε να έχει σταματήσει εκεί, όμως κάτι μέσα του λύθηκε και συνέχισε. Να παραμείνεις δυνατός. Στο ξαναλέω και θα το φωνάζω. Και στη συνέχεια ο Αλέκος είπε: έφερα την οικογένειά μου σήμερα. Καλλιόπη, παιδιά, ελάτε. Και τότε η Καλλιόπη μπήκε με τα 2 της παιδιά. Όταν τον αποχαιρέτησε του είπα να προσέχεις, όμως εκείνος διάλεξε να τους πάρει μαζί. Εκείνη φορούσε ένα μαύρο φόρεμα και τα παιδιά, η κόρη με μια φουστίτσα και ο γιος με μια γραβάτα. Το πρόσωπο της μάνας έγινε λευκό, λες και είδε φάντασμα. Το σαγόνι του Δημήτρη έπεσε. Τα μάτια του πήγαιναν μία στα παιδιά και μία στον Αλέκο. Η Λιλή ήταν λες και ζούσε φιάλτη. Η υπόλοιπη εκκλησία βούιζε, ψήθυρη, ακόμα μαχητά. Και στη συνέχεια ο Αλέκος πήρε το γράμμα και το έβαλε στη τσέπη του. Έβαλε την οικογένειά του να καθίσει μαζί του. «Μπαμπά, όλα καλά?» του είπε η κόρη του, ενώ ο Αλέκος έκανε ένα νεύμα. Το υπόλοιπο της τελετής θολό. Προσευχές, άνθρωποι περνούσαν μπροστά από το φέρετρο του πατέρα του. Εκείνος τώρα κοιτούσε τη μάνα του να στίβει το μαντίλι από τα δάκρυα. Ο Δημήτρης κοιτούσε το πάτωμα. Η Λιλή έριχνε κρυφές ματιές προς το μέρος του Αλέκου. Λέξη δεν είχαν ανταλλάξει, όμως μπορούσε να το νιώσει ο Αλέκος ότι ο κόσμος τους είχε ραγίσει. Και όταν η τελετή τελείωσε, ο κόσμος ξεχύθηκε έξω, ο αέρας υγρός από τη βροχή που είχε επιτέλους αρχίσει. Εκείνος στεκόταν τώρα κάτω από το υπόστεγο, η Καλλιόπη δίπλα του και τα παιδιά του. Έτσι, μετά από λίγο, είδε να έρχονται κατά πάνω του η μητέρα του, ο Δημήτρης και η Λιλή. Ήταν πρόσωπα που είχε να δει 12 χρόνια τουλάχιστον. Ό,τι για να είχαν να το πούνε, εκείνος ήταν έτοιμος. Η βροχή συνέχισε να πέφτει. Στεκόταν εκεί. Η Καλλιόπη κοντά. Τα παιδιά δίπλα. Τα μάτια τώρα του Αλέκου καρφωμένα στη μάνα του. Ο Δημήτρης και η Λιλή σμπρώχνονταν προς τα μέσα, τα πρόσωπά του σφιγμένα. 12 χρόνια από τότε που είχε φύγει ο Αλέκος και αυτοί νάτοι έτοιμοι να πούν κάτι που δεν ήταν σίγουρος ότι ήθελε να ακούσει. Η μητέρα του έφτασε πρώτη. «Αλέκο, έπρεπε να μας είχες πει ότι θα ερχόσουν», του είπε. «Ούτε γεια, ούτε τίποτα». Λες και την είχε ενοχλήσει η παρουσία του Αλέκου. Ο Δημήτρης από πίσω με σταυρωμένα χέρια
και με τη βροχή να του κολλά τα μαλλιά στο μέτωπο, ενώ η Λιλή πιο πίσω. «Σου το είπα. Δεν πίστευα ότι θα σε ενδιέφερε». «Αν θα έρθω», είπε ο Αλέκος στη μάνα του. «Μα τι είναι αυτά που λες, παιδί μου, φυσικά και μας νοιάζει. Είσαι η οικογένειά μας». Όμως στη συνέχεια ο Αλέκος κοίταξε την Καλλιόπη και τα παιδιά. «Αυτή είναι η οικογένειά μου, μάνα». Και κάπως έτσι «Αυτή είναι η ζωή μου», είπε στη συνέχεια, «και την έφτιαξα μόνος μου, ξέρεις. Όχι χάρη σε σένα». Τότε ο Δημήτρης πετάχτηκε. «Και τι υποτίθεται ότι σημαίνουν όλα αυτά? Εμφανίζεται μετά από χρόνια, μας παριστάνει δηλαδή τι, το σπουδαίο? Διαβάζεις το γράμμα του μπαμπά, λες και είσαι καλύτερος από εμάς. Πού ήσουν όλα αυτά τα χρόνια, ρε?» «Εκεί που με αφήσατε», είπε. «Έξω, στο κρύο. Γιατί πολύ απλά μου πήρατε ό,τι είχα και δεν είχα». «Αλέκο μου, αυτό δεν είναι δίκαιο που λες. Κάναμε ό,τι ήταν καλύτερο για τη Λιλή, για την οικογένεια. Εσύ ήσουν νέος και νοικούσες όνειρα που δεν θα έβγαιναν αληθινά». «Είπε στη Λιλή ότι δεν ήμουν αρκετός για εκείνη. Την έδωσες. Και αυτό σου φαίνεται ευγενικό, ρε μάνα?» είπε ο Αλέκος. Ενώ τότε η Λιλή αποφάσισε να μιλήσει. «Αλέκο, εγώ δεν ήθελα να σε πληγώσω. Η μητέρα σου το έκανε να ακούγεται ότι σαν να έχεις φύγει για πάντα. Σαν να μη σε νοιάζει, εγώ φοβήθηκα». «Λάθος κάνεις. Σε σκεφτόμουν», της είπε κάθε μέρα. «Ναι, αλλά θα μπορούσα να μου έχεις τηλεφωνήσει». «Μα όταν μιλάγαμε στο τηλέφωνο, μου λέγεις αγαπώ και μου λείπεις. Θα μπορούσε να περιμένεις 3 εβδομάδες. Όμως η Λία σε επέλεξε κάτι άλλο. Και τώρα ζήσε με αυτό που επέλεξες». Στη συνέχεια ο Δημήτρης πετάχτηκε. «Και τι έγινε τώρα? Έγινες πλούσιος? Έγινες μεγάλος άντρας με μια φανταχτερή δουλειά? Και ήρθες εδώ για ποιο λόγο? Να μας σωτρίψει τη μουρή?» «Δεν κατάλαβα», του είπε. «Είμαι πλέον διευθύνων σύμβουλος σε εταιρεία. Είμαι σε μια εταιρεία που ξεκίνησε από το τίποτα και τώρα είναι υπό την καθοδήγησή μου. Δεν ήρθα για να το τρίψω στη μούρη. Ήρθα μόνο για τον μπαμπά. Τα υπόλοιπα εσείς τα προκαλείτε». «Μα αυτό είναι εντυπωσιακό. Πάντα ξέραμε ότι το έχεις μέσα σου. Έτσι δεν είναι, Δημήτρη?» είπε η μητέρα του. «Ίσως θα μπορούσες τώρα να μας βοηθήσεις, γιατί ξέρεις τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Ο Δημήτρης έχασε τη δουλειά του. Τα χωράφια δεν πάνε καλά και η οικογένεια άλλωστε βοηθάει την οικογένεια, έτσι δεν λένε?» «Μα αυτό ήτανε. Μάνα ίδια είσαι όπως παλιά. Βοήθεια θες και τίποτα άλλο». Και στη συνέχεια έφυγε. Έφυγε ο Αλέκος, όμως η μάνα το σταμάτησε. «Δημήτρη, πες τον Αλέκο». «Μάνα, δεν με βοήθησατε κάποτε. Έτρωγα σάντουιτς για να ζήσω. Εσείς πού ήσασταν?» «Μάνα, έκανες τις επιλογές σου και εγώ τις δικές μου. Και εσύ, Δημήτρη, και εσύ, Λιλή. Έχουμε τελειώσει». Και ο Αλέκος γύρισε προς την Καλλιόπη, πήρε και τα παιδιά και έφυγαν. «Όχι, παιδί μου, σε παρακαλώ. Λυπούμαστε πραγματικά, δεν ξέραμε», είπε η μάνα από πίσω. Όμως ο Αλέκος συνέχισε να περπατά, με τη βροχή να μουσκεύει το κουστούμι του και το χέρι της Καλλιόπης να είναι στο δικό του. Ο Δημήτρης κάτι φώναξε, μάλλον έβριζε. Η Λιλή δεν είχε να πει κάτι. Στη συνέχεια, αφού τελείωσε η κηδεία και μπήκαν στο αμάξι η γυναίκα του και τα παιδιά του, προχώρησαν και πίσω τους η οικογένειά του έμοιαζαν πλέον μικρή. Όσο προχωρούσαν, χάθηκαν από το πεδίο του
σαν η βροχή να είχε ξεπλύνει την όποια δύναμη είχαν πάνω του. Ο Αλέκος μπορεί να μην ένιωθε καλά γι' αυτό. Μπορεί να μην ήταν χαρούμενος. Δεν ήταν όμως κακός, ήταν απλά ελεύθερος. Ήταν σαν ένα βάρος που κουβαλούσε για πολύ καιρό και επιτέλους έφυγε από πάνω του. Και κάπως έτσι, φίλοι μου, αυτή η όμορφη ιστορία φτάνει στο τέλος της. Να θυμάστε πολύ αγαπημένοι μου φίλοι, αν χρειαστεί ποτέ να απομακρυνθείτε από κάτι ή από κάποιον για να βρείτε τι είναι αληθινό, μη διστάσετε να το κάνετε. Μη φοβηθείτε. Ξέρετε πόση δύναμη έχει ο καθένας μέσα του που δεν την έχει αξιοποιήσει. Κοιταχτείτε μέσα σας, θα βρείτε πάρα πολύ δύναμη για να καταφέρετε τα πάντα. Όλοι μας είμαστε ικανοί για τα πάντα. Μη διστάσετε να απομακρυνθείτε για το καλό σας. Η ζωή σας είναι δικιά σας. Δεν ανήκει σε κανέναν άλλον. Και αυτό είναι με κεφαλαία γράμματα. Η ζωή του καθενός είναι δικιά του. Δεν ανήκει σε κανέναν. Κάπου εδώ να σας ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά που ήσασταν μαζί μου και σε αυτή την ιστορία. Πραγματικά σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Ραντεβού όπως πάντα στην επόμενη ιστορία. Να είστε καλά.